παίζεις? Πού παίζω? Μάχομαι. Τι νήσι μάχη? Μονομάχο τινή. Μονομάχο? Πού ήβρες των μονομάχων? Εν τη Ρώμη. Ιδού, λαβώνει δε. Πώς παραγενόμεθεν, θάδε? Ημίσες μεν παιδες της ζήτα γενεάς. Πάρες μεν όδε της τεχνολογίας χάριν. Φίλους δε τεινάς ήδη κέκλικα ημίνεν τεξωμένους. Χαλεπών γαρεστή εν Αθήνες συναντήσε αλλήλης. Εγγύς δε και των αγωνισμάτων ο χρόνος εστί. Κάλιον ουν ούτως εν το κυβερνοχώρο συναντήσε ημίν αυτής. Όπου πάντως χώρος τε και χρόνος σχετική εισήν. Ωρα εκεί, έρχονται! Χαίρετε, ο φίλοι. Καλώς ήλθετε εις την Ρώμην. Αυτή δε ιδέα, τι νοσήν? Αυτού ειν. Γιατί ερωτάς, μον ουκ αρέσκηση. Κάλλιστα έχει, αλλά γιατί έδει στην Ρώμη, ουχή δε άλοθη που, αιτίε πολλέ. Πρώτον μεν η Ρώμη, μάλα καλή πόλη εστίν. Σπουδαίος δε ο πολιτισμός και η ιστορία αυτής. Ομοίως τις κλινές Αθήνες. Αυτέ οι πόλεις έχουσι πολλά κοινά. Πολλά δι αμφότερε προσέφερον τη τέχνη. Τη τεκτονική, Τη γλώσση, Η φιλοσοφία και τη επιστήμη. ναι, αλλά εμείς παρείς μενόδε της τεχνολογίας χάριν. Τη μεν τεχνολογία, η αρχαία Ελλάς και η Ρώμη, τι προσέφερον. Πάντα γαρτά αυτά των ημετέρων χρόνων εστί. Ουδήτα. Άγαν γαρ πρώτερον της ώρας της ημετέρας, άνθρωποι σφόδρεφείς και πεπαιδευμένοι, επέτυχαν μοναδικά επιτεύγματα τη τεχνολογία. Άπερ, έτη και τίμελον πυλώμεθα αντιγράψε, αλλά όμως ουδυνάμεθα. Ου χρήζομεν ηλεκτρικού ρεύματος και διαδικτύου ή να δημιουργήσομεν τεχνολογίαν. Χρή έχειν νουν και επίπνιαν. Ιδέε φαντασία. προσέτη δε προμηθεία και σοφία. Δι εννοειν τα των ανθρώπων πράγματα και ευρίσκειν λύσεις. Ως περοπρομηθεύς, ως της προσέφερε πάση της ανθρώπης την έντεχνον σοφίαν. Την των τεχνών γνώσιν, άλλος δε τεχνογνωσίαν. Το know-how Και το πυρ. έλθετε. Συμφώνω στο μύθο, πρώτον μεν εγένετο η δημιουργία και έπειτα εγεννήθη η τεχνολογία. Μηχανική ελέγεται ότι αρχαία Ελλάδη. Η τεχνολογία νεότερος όρος εστίν. Μηχανική, ως τίμελον λέγομεν μηχανικής μάθησης. Πάνι μεν. Ο όρος machine learning έρχεται απευθείας εκ της αρχαίας ελληνικής ενίας της μηχανικής. Αφορά δε το μέρος της των λογιστικών επιστήμης, όπερ την των αλγορίθμων δημιουργίαν μελετά. Οι αλγόριθμοι γάρ μανθάνουσιν άνευ προγραμματισμού. Τεχνητός νους. Ο τεχνητός νους έστι μέρος μόνον της μηχανικής μαθήσεως. Υπέμει δε και τόδε, τι τεχνολογία ανέχει εν τότε άνευ ηλεκτρισμού? Ούκ εδέοντο τεχνολογίας, έσχον γάρα αυτοματισμούς. Έστι αυτοματισμός ελληνική λέξης. Και το αυτοκίνητον ελληνική λέξη εστίν. Ήεν, αυτόματον μεν έστι το πράτον εξοικίας βουλήσεως, αυτοκίνητον δε το πράτον επί αψύχων πραγμάτων. Και κατά τους άγαν αρχαίους χρόνους, οι Έλληνες ανέφερον αυτομάτους θύρας. Αυτομάτους πολιτάς, αυτομάτους τρίποδας. Λέγει δε αυτός ο Όμηρος εν τη Ηλιάδη περί αυτοματισμών. Ο ύφεστος έτρεψε αυτοκινήτους χρυσάς τεραπενίδας η ναυαστάζωση των χολών θεών. Εν δε τέσσερα πενήσι ειν νους, δύναμις τε και επιστήμη.
Είπιμεν δαν εντός αυτών είναι λογισμικόν τι. Ότι έστι τα άειλα μέρη λογιστικού τεινός. Άπερ τίμερον ονομάζομεν software. Και ως αυτοκίνητη και χρυσέ εργάτριε, άλλος ρομπότ, αύτε έσχον και hardware, το υλισμικόν. Μία της άλλη, αυτοκίνητος μηχανή, ομοία τεσσεραπενήσι, είναι και ο τάλος. Ο τάλος, το ρομπότ, την κρίτην εφύλατε, διώκον τους διαθαλάτης εχθρούς, ρίπτων, πελωρίους λίθους. Ο τάλος είναι εν πλήρες αυτόματον οπλικών σύστημα, όσπερ και άτινα κατασκευάζονται τίμερον. Όμως ταύτα ούχο μίαν την μορφήν το τάλο έχουσιν. Ομοιάζουσιν της άρμαση μάχης, της πολεμικής αεροπλάνης και της υποβρυχής. Πάντα δε ταύτα δια των τεχνητών νουν δύναται αυτονόμως κινήστε. Ώστε η επιστήμη του αυτοματισμού, επιστήμη της τεχνολογικής ιστορίας, εστίν. Εν Οδυσσία, ο Αλκίνος λέγει το Οδυσσή ότι ενίες κυβερνήτας μεν ουκ έχουσιν. Γιγνώσκουσι δε νοήματα και φέρνας ανδρών και δύνανται φέρειν αυτούς ασφαλώς όπου εθέλουσιν. Η αποθέωση της ρομποτικής. Ναι, αλλά λογιστικά ουκ έσχον. Άλλωστε, πώς αν δίνεντο. Αλλά όμως έσχον. Ο των αντικειθήρων μηχανισμός, το αρχαιότερο εστί σωζόμενο μύχος, όπερ δεδάλεωνον, ποικίλας πλανητικάς εργασίας επετέλει. Λογιστικών ειν, αναλογικών τε και ψηφιακών. Υπελόγιζε γάρ και απεικόνιζε διακριβίας τας των μετεώρων σωμάτων κινήσεις, τας του ηλίου και της σελήνης εκλήψης, ως και τας φάσεις αυτής. Έτι δε όριζε τα ημέρας, καθάς ετελούντο οι αρχαίοι αγώνες εν Ελλάδη. Ήον, τα Ολύμπια, τα Πίθια, τα Νέμεα και πάντα τα άλλα ιερά. Εν σπουδαίων τι των μετεώρων και των ημερών λογιστικών. Μία μικρογραφία ειν παντός του ημετέρου ηλιακού συστήματος. Το πρώτον μηχανικών λογιστικών της οικουμένης. Ο Αρχιμίδης ήβρε ποικίλας εφευρέσεις. Έτινες εδείκνησαν τα των άστρων και των πλανητών κινήσεις εις το στερέωμα. Γνωστοτάτη δε των εφευρέσεων αυτού, σφαίρα της, ήτισε το κέντρο, έσχε των ήλιων και αναπαρήγαγε τα κινήσεις της σελήνης και των 5 πλανητών. Κατά την Κικαίρνα, η σφαίρα περιεστρέφε το χειρί. Τότε δε η σελήνη περιφοράς επί. Το σάκης όπισεν του ηλίου, ο σάκης συμφωνήσιεν αν, το των ημερών αριθμό εν το ουρανό. Πώς εγνώριζε περί του Αρχιμίδους ο Κικαίρον. Οι Ρωμαίοι και ο ρωμαϊκός πολιτισμός προσέφερον τα μέγιστα εις την πρόοδον και ανέλυξην της τεχνολογίας. Σπουδαίων γάριν της Ρωμαίης, ή της Θεάς Παλάδος πόλης. Αθήνε ήσαν ή της Δημοκρατίας γενέφλη, το του πολιτισμού λίκνων, ή των φιλοσόφων πατρίς. Ήδη από του Δευτέρου π.Χ. αιώνος επεσκέπτοντο τας Αθήνας πολλοί ποιητέ, ο Οράτιος, ο Βυργίλιος, ο Κάτων και πλήστη άλλοι υπερφιώς εθαύμαζον τας κλινάς Αθήνας. Ου μόνον εκ των οικοδομημάτων τούτο δήλων, αλλά και από την τρόπου καθόν αυτοί εχρήσοντο της ιερής τόπης. Υιοθέτησαν στοιχεία είτε του ελληνιστικού είτε του κλασικού παρελθόντος, πάση της ρωμαϊκής δημιουργήμασιν. Ούτως ούν εδημιουργήθησαν λαμπρά δείγματα τέχνης και τεκτονικής, γλυπτά και ποικίλε άλλε καλλιτεχνίε. Ου μόνον τη επιστήμη, αλλά και τη του λόγου τέχνη, είναι της του Ομήρου επιπνίας επεπλήροντο οι Ρωμαίοι. Πάντα ταύτα ίνεγκον, πλησίων αλλήλων αμφωτέρο λεό και συνέδρασαν ώστε τους δύο λαούς γνώνε άμυνον αλλήλους. Εκ του συνήνε και συμπράτην, έφη της πολιτισμός κενός, ο των Ελλήνων και Ρωμαίων, ουδήτα, έργα πλήστα,
έτι και νυν, εγγύς και πέριξ ημών έστι. Μέμνησεούν και του εκ της Χαλκίδος αλφαβήτου, η νέχθη γάρ υπό των Ελλήνων εις την Ιταλίαν και πρόγονός εστί του Λατινικού, νυν λεγόμενου αλφαβήτου. Όπερ οι πλείονες των ανθρώπων πάσιν τη οικουμένη χρόνονται. Οι Ρωμαίοι την ημετέραν γλώταν πάνι εφίλουν και ταύτη φιλούσι, έτι και νυν. Ο Κικέρον έλεγε ότι «Οι θε ίδια λέγονται, τι των Ελλήνων γλώτη χρόνται». Η ελληνική γλώτα Της επιστήμης, του θεάτρου, της μουσικής, Της γλυπτικής, Της τεκτονικής, Των μαθηματικών, της αστρονομίας, της φιλοσοφίας, κόσμος, ανδροειδές, κυβερνοχώρος, προγραμματισμός, σύστημα, ηλεκτρισμός, λογική, και μοιρία άλλες λέξεις εν πάσης τις γλώτες της Ευρώπης, έστησιν έτι και νυν καθημέραν χρώμεθα, προέρχονται εκ της ελληνικής. οι Αμερικανοί λέγουσιν πολλάκις, ότε ου δύναται κυριολεκτήν. Οι Έλληνες έχουσιν μία λέξη και δια τούτο. Η Ελλάς μικρά χώρα εστί, αλλά όμως η ελληνική γλώτα εισέβη την ιδίαν οδόν και εισέδει εις τας πλέονας των γλωτών. και τούτο το τρόπο έτι και νυν ισχυρός παρούσα εστί. Πάσες τε συγχρόνιες ευρωπαϊκές γλώτες. αλλά όμως ώρα ήδη εστίν εις την Ελλάδα επανελθήν. Ιδί στήν η οδός εις την Ρώμην, όμως έχομεν και διδάγματα τινά. Ώρα μένουν και τούτο, ότι ρηξάμεθα εκ μιας παιδιάς και νυν διαλεγόμεθα περί της αρχαίας ελληνικής τεχνολογίας και περί των εφευρέσεων των Ελλήνων. Ήστα βεβαίως ότι κοινή ρίζα των λέξεων παιδιά και παιδεία εστί, αμφότερε δε προέρχονται εκ της λέξεως πες. Παίζοντες γάρ και οι παιδες παιδεύονται. Εισέτη πολλά Ελλάς. Εισέτη πολλά ελληνική γλώσσα.